Να συνδεθούμε με την Αναστασία Αργυριάδου που βρίσκεται στα Φάρσαλα, που είναι μία από τις πληγές. Καλημέρα, καλημέρα. Καλημέρα, Αναστασία μου. Είμαστε στο χωριό Βασιλιάρισε πάλι να βρέχει, εδώ που χάθηκε μια ανθρώπινη ζωή. Σε αυτό το σπίτι μέσα ζούσε η ηλικιωμένη γυναίκα μόνη της. Ξαφνικά στις 7 η ώρα ξεκίνησε το φαινόμενο. Εδώ ο γείτονάς θα μας περιγράψει τι ακριβώς έγινε και τις εφιαλτικές στιγμές που ζήσατε στην κυριολεξία. Για πείτε μου. Εγώ, παιδιά, η γυναίκα μου μόλις είδε ότι έρχεται το νερό, μου είπε πνιγόμαστε. Λέω δεν πνιγόμαστε γιατί θα σας φάει κάνω, λέω. Πήρα τη βάρκα και μπήκαμε μέσα. Για να σωθείτε, πήγατε μέσα στην βέβαια. Πήγαμε από το πίσω μέρος γιατί από εδώ δεν μπορούσαμε να μπούμε μπροστά. Γιατί είχε πολύ φορά το νερό. Εδώ ηλικιωμένη. Ηλικιωμένη ήταν μόνη της καημένη. Ήταν μέσα, δεν μπορούσε να βγει έξω. Άρχισε να φωνάζει, να καλεί σε βοήθεια. Άρχισε από το πίσω μέρος, έχει παράθυρο. Εγώ ήμουν από το πίσω μέρος κι εγώ και φώναζε βοήθεια. Φώναξε 10 φορές. Τι φωνάζω, ανέβασε παράθυρο. Ανέβασε παράθυρο. Τελικά η καημένη δεν άκουγε από τη φορά που είχε το νερό και. Χτυπούσε δηλαδή και δεν ακούγονταν. Δεν άκουσε εμένα. Τελευταίος άνθρωπος που επικοινώνησε ήταν η κόρη της. Η κόρη της και μετά την άκουσα εγώ που έλεγε. Ήταν εφιαλτικές οι στιγμές που ζήσατε. Εφιαλτικές. Το νερό ξαφνικά άρχισε να έρχεται ορμητικά σαν ποτάμι. Το βλέπετε, κοιτάξτε. Τι. Έχει καταστρέψει τα πάντα. Ελάτε λίγο να δούμε το σπίτι σας, σε τι κατάσταση βρίσκεται. Αυτό εδώ. Πολύ δύσκολη κατάσταση βιώνουν οι άνθρωποι. Και κράτησε, αλλιώς έρχονταν κατευθείαν μέσα στην πόρτα. Έχουν καταστραφεί από ό,τι βλέπετε εδώ, έχουν πέσει τα πάντα. Μα βλέπουμε δεν υπάρχουν ούτε περιφράξεις και μέσα στο σπίτι. Έχεις πέσει το καλύτερο. Λάσπες και νερά παντού. Και στον τοίχο μπορείς να καταλάβεις από τη γραμμή. Και όχι μόνο, Σύση. Ναι, Αναστασία μου. Καθώς ερχόμασταν μέσα στο χωριό, ήταν όλα τα χωράφια, εγκαταστάσεις, γεωργικές, ήταν όλα κατεστραμμένα. Το νερό έφτασε το 1,5 με 2 μέτρα. Okay. Έζησαν πραγματικά εφιαλτικές στιγμές οι κάτοικοι. Μου έλεγαν στα διπλανά σπίτια ότι αναγκάστηκαν να ανέβουν πάνω σε τρακτέρ για να σωθούν. Στο διπλανό χωριό πήγαν μέσα στην εκκλησία, όπου εκεί παρέμειναν για αρκετές ώρες. Το φαινόμενο κράτησε μέχρι και τις 4-5 το πρωί. 4 ώρα κατέβηκα εγώ από τη βάρκα και ήρθαμε στο σπίτι από τα τη γιαγιά μου να ξαπλώσει λίγο κάτι στεγνά ρούχα και εμείς καθίσαμε τη γυναίκα εδώ, τα φέραμε λίγο, λίγο το νερό πιο κάτω, κατεβάσαμε το νερό. Από ό,τι βλέπετε στο σπίτι έχουν καταστραφεί τα πάντα. Η λάσπη έχει φτάσει το 1,5 μέτρο είναι το σημάδι εδώ. Δείχνει μόνο η περιουσία. Έχω τη βάρκα του πίσω μέρους να την έχω δεμένη κιόλας. Η κόπη μια ζωή μέσα στις λάσπες. Τι να κάνουμε. Και μέσα στη νύχτα αυτό, Αναστασία μου, δεν μπορούμε ούτε να φανταστούμε. Και μέσα στη νύχτα. Από τις 7 το απόγευμα ξεκίνησε το φαινόμενο και συνεχίστηκε μέχρι και τις 5 το πρωί. Όχι μόνο εδώ στο χωριό Βασίλη στα Φάρσαλα, αλλά και στα διπλανά χωριά. Και άλλα τα χωριά έτσι παθαίνουν. Εδώ ποιος ποταμός είναι ο Εδώ είναι ο ποταμός είναι Νηπέας. Νηπέας και υπερχείλισε το ποτάμι, σπάσαν τα φράγματα. Έχει ξανασυμβεί αυτό. Πολλά χρόνια μία φορά. Αλλά δεν ήρθε το νερό εδώ, έφυγε προς τα Φάρσαλα και πήρε τα άλλα τα χωριά από κάτω. Εδώ δεν μας σπάζει, έσπασε πάνω το νερό. Έσπασε πιο πάνω στην Βαμπακού. Δεν έσπασε εδώ σε εμάς. Σύση, δύσκολη είναι η κατάσταση και στην Καρδίτσα, τόσο μέσα στην πόλη όσο και στα χωριά της Καρδίτσας. Η θεομηνία έχει πλήξει σχεδόν το μεγαλύτερο μέρος της Θεσσαλίας και δυστυχώς σήμερα καταγράφουμε τις ζημιές που έχει αφήσει πίσω της και ελπίζουμε να μην συνεχιστεί το φαινόμενο γιατί όπως σας είπα άρχισε να βρέχει και πάλι. Αναστασία μου, ευχαριστούμε πολύ. Την αποκουράγιο εκεί σε όλο τον κόσμο και στα γειτονικά χωριά, γιατί δεν είναι μόνο εκεί που βρίσκεσαι. Δυστυχώς το πρόβλημα έχει συμβεί σε πάρα πολλές περιοχές. Σε ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω να συνεχίσουμε το διπορικό μας. Θα πάμε και στις επόμενες, στα διπλανά χωριά και τις επόμενες περιοχές για να καταγράψουμε τις εικόνες, να σας δείξουμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Αναστασία μου, ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια και κουράγιο στους ανθρώπους.